Γεια σας φίλες και φίλοι. Τι κάνετε? Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Μόλις μας ήρθε πριν λίγο η πρώτη ιστορία από ένα φίλο μας που θέλει να τον λέμε Γιώργο. Λοιπόν, καλησπέρα Γιώργο. Γεια σου Στέλλα. Καλή επιτυχία στο κανάλι σου. Καλορίζικο. Ευχαριστώ Γιώργο. Να είσαι καλά. Η ιστορία μου είναι σε ένα χωριό στην Καλαμάτα και θα σας πω τι μου έχει συμβεί και μάλιστα 2 φορές. Ανεξήγητο, παράξενο, εσείς θα μου πείτε. Το πρώτο έγινε στις 2 Γενάρη περίπου, αν θυμάμαι καλά, και το δεύτερο 5 Γενάρη. Καταρχάς και τα 2 γεγονότα συνέβησαν στο ίδιο μέρος, σε έναν επαρχιακό δρόμο. Από ό,τι ρώτησα για εκείνο το σημείο, έχουν συμβεί και συμβαίνουν πολλά και ανεξήγητα και παράξενα κατά καιρούς και καθημερινά. Το σημείο δεν θα ήθελα να το αναφέρω για ευνόητους λόγους. Ναι Γιώργο, σε καταλαβαίνουμε. Και εγώ δεν θα το έλεγα. Λοιπόν, ήμουν στο αυτοκίνητο με τη γυναίκα μου, ακούγαμε χαλαρά μουσική και θέλαμε να πάρουμε τον παλιό επαρχιακό δρόμο, αυτόν που σας είπα πριν, για να κάνουμε έτσι λίγο ρομάτζο, να περάσουμε μέσα από το βουνό και τα δέντρα και πηγαίναμε προς την κοντινή πόλη. Απλή καλή μουσική και είχαμε χαλαρώσει και οι 2 μας. Ήταν βράδυ πλέον, περίπου στις 10. Είχε νυχτώσει για τα καλά. Όταν περνώντας μια μεγάλη κλειστή στροφή, το αμάξι άρχισε να κάνει πρόβλημα στην αρχή ενός χωριού. Κάτι αισθανθήκαμε, το ραδιόφωνο ξαφνικά έκλεισε, μόνο του. Υπήρχε ηλεκτρισμός στο σημείο εκείνο, στο χωριό, γιατί μας σηκώθηκε η τρίχα στο σώμα μας. Μια μεγάλη ανατριχύλα νιώθαμε, κοιταζόμασταν και επιπλέον έσβησε και το αμάξι. Προσπαθούσα να το ξαναβάλω μπροστά, να πάω στο πρώτο βενζινάδικο, να δω τι συμβαίνει. Ο ηλεκτρισμός και όλα αυτά συνεχίζονταν. Κοιταζόμασταν με τη γυναίκα μου και ήταν σαν να λέγαμε «Και εσύ?» «Ναι, κι εγώ». «Το νιώθεις?» «Και εσύ?» «Ναι, κι εγώ». «Ρεύμα, ρεύμα», του λέγε η γυναίκα του. «Νιώθω ρεύμα. Εδώ έχει ρεύμα, πάμε να φύγουμε». Και ξαφνικά το αμάξι πήρε μπροστά. Επίσης, αφού πήρε μπροστά, βρεθήκαμε σχεδόν 1,5 χιλιόμετρο πίσω, ξανά από την αρχή, στο σημείο που ξεκινήσαμε, για να πάμε βόλτα. Φίλες και φίλοι, αυτή ήταν η ιστορία του Γιώργου. Δεν θέλω να πω παραπάνω. Θα το σταματήσω εδώ. Του συνέβη 2 φορές λοιπόν. Μία λέει στις 2 και μία στις 5 του Γενάρη. Ε, φαντάζεστε, 2 φορές, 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 2 φορ
τι έπαθε ο άνθρωπος όταν έχει ξεκινήσει σαν οδηγός, γιατί είμαι οδηγός κι εγώ πολλά χρόνια, να φτάσεις κάπου και μετά, αφού νιώθεις κάτι και ξαναβάζεις το αμάξι μπροστά, να βρεθείς, χωρίς να το καταλάβεις, πίσω εκεί που ξεκίνησες. Δεν μπορώ να το φανταστώ, είναι ανεξήγητο και παράξενο. Το λιγότερο ανεξήγητο, και θα πω πως δεν υπάρχουν εξηγήσεις για αυτό το πράγμα. Αυτό είναι που λένε παράξενες ιστορίες, ανεξήγητες ιστορίες. Ευχαριστώ τον Γιώργο που έστειλε την ιστορία του. Περιμένω, παιδιά, και ιστορίες κι άλλες από εσάς. Εύχομαι να περνάτε όμορφα, να γελάτε, γιατί το γέλιο δίνει ζωή. Τα φιλιά μου.